Εγώ δεν πάω πουθενά. Βρε χαρά μου, σε παρακαλώ, προσπάθησε να καταλάβεις. Δεν έχουμε πει ότι πρέπει πάντα να κυνηγάμε τα όνειρά μας. Εμένα το όνειρό μου είναι να μείνω εδώ. Πού το ξέρεις, παιδάκι μου, αφού δεν έχεις δει ακόμα τη Θεσσαλονίκη? Ξέρεις τι ωραία που είναι. Έχει και θάλασσα μέσα στην πόλη. Αυτή με το σκουπίδι που δεν μπορείς να πλησιάσεις. Μα την έχουν φτιάξει τώρα τη νέα παραλία. Μιλάμε, έχει γίνει μία κούκλα. Μετρό μας δεν έφτιαξαν ακόμα. Ναι, αλλά εμείς δεν το χρειαζόμαστε το μετρό γιατί τα σπίτια που κοιτάμε είναι στο κέντρο. Καλά. Και τι σπίτια, μιλάμε, θα τα δείτε και θα πάθετε πλάκα. Για δείτε εδώ. Δεν θέλω, προτιμάω το δικό μας. Ναι, αλλά στο καινούριο σπίτι σκεφτήκαμε με τον μπαμπά να έχετε ξεχωριστά δωμάτια με τη Σάντρα, να είστε ανεξάρτητες. Δηλαδή θα με χωρίσετε και από την αδερφή μου. Α, εγώ με τα ξεχωριστά δωμάτια συμφωνώ, Σούπερ επιλογή. Ορίστε, βλέπεις, η αδερφή σου είναι πιο λογική. Δεν είναι πιο λογική. Απλά τη βολεύει να φύγει για να μην ξαναδεί ποτέ τον πάνω. Ποιος είναι ο Πάνος? Το γόρτιση που της είπε προχθές να τα χαλάσουνε. Ποιος? Τι λέει η αδερφή σου, Σάντρα? Πράγματα για τα οποία θα μετανιώσει. Ποιος είναι ο Πάνος, Σάντρα? Ένας φίλος μου που τσακωθήκαμε. Τσακωθήκατε ή τα χαλάσατε? Σάβα, σε παρακαλώ τώρα, δεν είναι το πρόβλημά μας ο Πάνος. Ούτε αργότερα θα είναι και θα φύγουμε από εδώ πέρα και δεν θα το ξαναδεί ποτέ. Εγώ δεν πάω πουθενά. Εγώ θα έρθω και θα το βάλω και στο Facebook για να το δούνε όλοι. Όχι, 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 σε παρακαλώ πάρα πολύ, Σάντρα μου. Δεν θα πείτε τίποτα σε κανέναν. Κανένας άλλος δεν ξέρει τίποτα. Εμείς θα το φέρουμε σε όλους με τρόπο.